Ήρθε επιτέλους η ώρα. Ήρθε επιτέλους η ώρα που μπορώ να ανακοινώσω ημερομηνία για το καινούριο βίντεο, για την καινούρια ταινία. Ναι, το ξέρω και sorry αν σκάω τάπα κουρασμένος. Είναι γιατί μαλαγές από τότε που σας είπα ότι έρχεται βίντεο, το τρέχω σαν τρελός. Δεν ξέρω τι είναι πλέον, μέρα, βράδυ, ύπνος. Αλλά μην το καθυστερούμε άλλο. Καινούριο βίντεο στο κανάλι μου 4/12 ή αλλιώς 4 Δεκεμβρίου ή αλλιώς σε 9 μέρες ή αλλιώς την άλλη Πέμπτη. Καινούριο βίντεο στο κανάλι μου επιτέλους. Πάντε πείτε το, εννοείται παντού. Μην αφήσετε άτομο για άτομο. Έρχεται βιντεάρα. Όσο το λέω βίντεο, κριτζάρω πιο πολύ μέσα μου γιατί είναι ταινία. Πατήστε και εδώ για να ανοίξετε ειδοποιήσεις, εννοείται, για να σας έρθει done με το που βγει το βίντεο. Μπρο, 9 μερούλες μόνο. Δεν είναι τίποτα μπροστά στο εξάμηνο που δούλευα. Δηλαδή μου φαίνεται φτύμα οι 9 μέρες. Τίποτα, και ανυπομονώ όσο δεν πάει. Και το μεταξύ, να αναφέρω και κάτι που είναι πάρα πολύ αστείο. Είδα πάρα πολλά άτομα, επειδή δεν σας έχω πει ακόμη σε ποιο μέρος πάω, γιατί σας είπα ότι θα είναι spoil. Είδα πάρα πολλά άτομα και σε σχόλια στο TikTok από re-uploads και εδώ στα μηνύματά μου να προσπαθείτε, ρε παιδί μου, να καταλάβετε πού στα διάολο πάω. Και είδα Ιταλίες, είδα Ρώμη, ξέρω εγώ, είδα Γαλλίες, Παρίσια. Μπρο, τι Ρώμη και Παρίσια, μπρο. Μπρο, τι να σου δείξω στη Ρώμη, το Κολοσσέο. Το Κολοσσέο, μπρο, το έχω δει μέχρι και από τα story της γιαγιάς μου στο Instagram. Και δεν έχει καν Instagram. Μαλακά, μάνο βλέπεις. Δηλαδή πίστευες ότι έσπασα στο προηγούμενο μου story που έκανα? Έσπασα 3 γυαλιά για να σου πω ότι πήγα στην Ιταλία. Και θα σου δείξω το Κολοσσέο. Μπρο, αυτό που θα δείτε Δηλαδή, βασικά δεν το έχετε ξαναδεί. Να ξεκινήσω από εκεί. Αν το έχεις δει, είσαι περίπτωση 1 στους 1000. Τόσο πολύ. Και αυτό είναι το μόνο spoil που μπορώ να σας κάνω για το που πάω. Είναι ότι δεν θα είναι κάτι basic, bro. Δεν θα είναι Ιταλίες, δεν θα είναι Γαλλίες, δεν θα είναι Ισπανίες, δεν ξέρω κι εγώ τι. Θα είναι τόσο unique και τόσο μοναδικό. Δηλαδή, όντως δεν θα το έχετε ξαναδεί. Δεν το είχα ούτε εγώ ξαναδεί αυτό το πράγμα. Και υπάρχει λόγος. Αχ, φίλε, δεν μπορώ να κρατηθώ, αλλά υπάρχει τέλος πάντων λόγος. Γι' αυτό είμαι και τόσο περήφανος για αυτό το βίντεο, ρε φίλε. Γιατί δεν θα είναι μόνο ένα απλό αστείο βιντεάκι. Δεν θα είναι ένα vlog, ξέρω εγώ, ή ένα ντοκιμαντέρ, μια ταινία. Μπρο, είναι όλα μαζί. Μπρο, είναι ένα experience, είναι μια εμπειρία. Μαθαίνεις πράγματα βλέποντάς το, γιατί είναι πραγματικά interesting, είναι πραγματικά ενδιαφέρον αυτό που θα δεις. Γελάς, έχει σκετσάκια, έχει τα... Φίλε, είναι πώς. Ξαναλέω, 5η, 4/12, 4 Δεκεμβρίου. Όλοι στο κανάλι μου καινούριο βίντεο. Πείτε το παντού. Να δείτε τι μαγείρευα 6 μήνες για εσάς. Σας έφτιαχνα το πιο ωραίο ψωμάκι του κόσμου. Και τώρα σας το δίνω να το φάτε, να το ευχαριστηθείτε το ψωμάκι μου. Και by the way, πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή το βίντεο, όπως σας είπα, βγαίνει Πέμπτη. Και επειδή θα είναι 2 ώρες ολόκληρο πράγμα, μπορεί πολλοί να μην καταφέρουν να το δούνε την Πέμπτη, επειδή είναι καθημερινή, και να το δουν μέσα στο Σαββατοκύριακο. Όσοι το δείτε την Πέμπτη και το καταφέρετε, μπράβο σας, μάγκες, αλλά μην τολμήσετε, γιατί όντως θα θυμώσω, θα σας χέσω μπέσα, μην τολμήσετε και πάτε σποιλάρετε στους άλλους που δεν το έχουν δει. Το τι, το πού, το πώς, το για... τίποτα. Μούγκα. Δες το βίντεο, καλή απόλαυση, να το γουστάρεις. Και άμα θες να πεις κάτι στο φίλο σου, μην πας να το πεις, μπρο, ο Μάνος πήγε. Τίποτα. Πάνε, πες, μπρο, ο Μάνος έβγαλε βίντεο, το ξέρω εγώ, πάνε δες το. Μέχρι εκεί. Θα είναι αλήθεια πολύ κρίμα να φάνε spoil όσοι δεν το έχουν δει, ρε φίλε. Γι' αυτό σας λέω, please, είναι μέρος του concept. Σκέψου, ούτε στον τίτλο θα γράφει την πόλη, τη χώρα, τίποτα. Θα πρέπει να μπεις, να δεις το βίντεο και εκεί θα μάθεις. Γι' αυτό, ευχαριστώ για όσοι θα το δείτε την Πέμπτη, να το υπεργουστάρετε, αλλά... Χαλαρά, ας το δει ο καθένας όποτε μπορεί, γιατί πραγματικά θέλει χρόνο σαν βίντεο, θέλει σαν ταινία, ρε παιδί μου, 2 ώρες πράγμα είναι. Θέλει να είσαι χαλαρός, να κάτσεις, να βάλεις να το δεις, ξεκινάει σιγά σιγά, σε βάζει μέσα στην υπόθεση, γίνεται όλο και καλύτερο γενικά. Βέβαια, για όσους δεν έχουν τώρα ολόκληρα 2 ώρα να διαθέσουν για αυτό το βίντεο, it's okay, δεν χρειάζεται να το δεις καν ολόκληρο. Μπορείς να το δεις και σαν σειρά με διαλύματα. Π.χ. την Πέμπτη, για να μην φας και το spoil, μπορείς να το δεις, να δεις το πρώτο 40 λεπτό, ξέρω εγώ, που είναι η πρώτη μέρα. Τη δεύτερη μέρα να δεις το δεύτερο 40 λεπτό, που είναι η δεύτερη μέρα, και ούτω καθεξής. Μπορείς πάρα πολύ άνετα να το δεις έτσι. Ξαναλέω, θέλει το χρόνο του, αλλά θέλει να το δεις και όλο, ρε φίλε, για να το ευχαριστηθείς πλήρως. Πάλι τα παραείπα, 1000 συγγνώμη, αλλά τι να κάνω, μαλάκες. Ένα παιδάκι έχω κι εγώ. Τα φροντίζω, το παιδάκι, το φτιάχνω, το κάνω 6 μήνες για να σας το δώσω. Τι να, έχω πάθος, όταν μιλάω για αυτό με πιάνει φλιαρία. Τι να κάνω. Και βασικά, άντε, για όσους έχετε μείνει μέχρι εδώ σε αυτά τα stories, ένα τελευταίο spoil θα πω. Ο τίτλος του βίντεο θα είναι, και ό,τι καταλάβετε από εδώ, πήγα στην πιο χαοτική πόλη στον κόσμο.
Τα λέμε.